Γεια σας. Αυτή τη φορά έχουμε το Γιάννη το Συντέρη. Να κάνουμε μια κουβέντα. Θα μπω κατευθείαν στο ψητό. Εντάξει, ο Γιάννης δεν θέλει πολλές συστάσεις, όλος ο κόσμος το ξέρει, αλλά το θέμα είναι ότι είμαι βέβαιος, άμα σε ρωτήσω, ας πούμε, πες μου δύο πράγματα για σένα, τι έχεις κάνει, απλά για να βάλουμε ένα μέτρο, δηλαδή, με τον υπόλοιπο πληθυσμό, ας πούμε. Νομίζω ότι θα μου πεις λιγότερα από αυτά που έχεις κάνει, οπότε... Μπορώ να τα πω κι όλα, έχεις χρόνο. Δεν έχω πρόβλημα. Εγώ θα σε ρωτήσω. Δηλαδή, θα ήθελα να μου πεις, ας πούμε, 5 πράγματα και είμαι βέβαιος ότι δεν χρειάζεται να συμπληρώσω. Για πες μου, τι θεωρείς, ας πούμε, ότι έχεις κάνει σε αυτό το χώρο που θα έπρεπε να αναφερθεί, ας πούμε, κάποιος όταν σου παίρνει, ας πούμε, μια συνέντευξη, όταν κάνει μια συζήτηση μαζί σου. Τι έχω κάνει, εντάξει, θα μπορούσα να πω σίγουρα πολλά πράγματα αγωνιστικά που έχω κάνει. Αλλά νομίζω ότι το κύριο επίτευγμά μου είναι ότι πολλοί κόσμος ψαρεύει με τον τρόπο που εγώ ψάρευα σε αγώνες πριν από κάποια χρόνια που ήταν τελείως άγνωστο. Αναφέρεσαι στα εναλλασσόμενα προφανώς. Αναφέρομαι στα εναλλασσόμενα, σε πολύ βαθιές βουκιές που με εξαίρεσε εσένα που τα μπορούσες τότε, γιατί έκανες την προπόνηση σε άπνοια, σε άλλα επίπεδα που εγώ δεν έκανα, γιατί δεν έχουμε πισίνα στο Κρανίδι. Νομίζω ότι ουδής μπορούσε να σκεφτεί και να φτάσει. Δηλαδή, όλος ο χρόνος παλιά πίστευα ότι πριν από 15 χρόνια, αυτό είναι το παλιά, μην φανταστούμε πολύ παλιά, νομίζω ότι έπαιρνα φάρμακα και έχω αυτή την άπνοια. Μετά που τους έδειξα τον τρόπο το ένα και το άλλο, καταλάβανα ότι είναι κάτι εφικτό για πολύ κόσμο. Εδώ έχω μια ένσταση, αλλά εντάξει. Εντάξει, στέκει η ένσταση. Μερικώς εφικτό. Μερικώς εφικτό. Ακριβώς. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να εξελίσσομαι και να εξελίσσω κάτι που αγαπάω. Αυτό που είναι το υποβρύχιο ψάρεμα εννοώ. Οπότε ουσιαστικά κάθε φορά που έχω ένα πρόβλημα στο μυαλό μου, το αφήνω αν δεν μπορώ να βρω τη λύση, αλλά αυτό εξακολουθεί και υπάρχει για 1, 2, 3, 4, 5, 10 χρόνια μέχρι να βρω τη λύση και να το προχωρήσω. Πάντα υπήρχε αυτό και πάντα θα υπάρχει, ακόμα και τώρα, δηλαδή που είμαι 49 χρονών. Δηλαδή, ας πούμε, ποτέ δεν θεωρούσα φυσιολογικό να ψαρεύει ένας άνθρωπος το χειμώνα σε μεγάλα βάθη και την περίοδο που διανύουμε ψαρεύω 45 με 55 μέτρα με εναλλασσόμενα. Με σταθερά, πάντα είναι σταθερό μέχρι τα 35 μέτρα γιατί φοράω πολλά κιλά. Τώρα σε αγωνιστικό επίπεδο έχω πάρει μέρος σε 16 πανελλήνια νομίζω. Έχω κερδίσει 11. Okay. Άλλα 2 έχω έρθει μια θέση δεύτερη, μια τρίτη. Άλλες 3 φορές έχω πάει χάλια. Η τελευταία ήταν πριν από 2 χρόνια στη Σύρο. Είχα πολύ μεγάλο πρόβλημα στους κάτω κοιλιακούς και στο χέρι. Άλλη μία τραυματισμό που σε ταλαιπώρησε πολύ. Και γι' αυτό το λόγο δεν είχα πάει και μαζί με τα άλλα παιδιά εκεί που είχε γίνει το Αφρικάνικο. Εντάξει, έχω πάρει μέρος σε πολλά Champions League, έχω κερδίσει 1. Στα άλλα 2 είχα φέρει δεύτερη-τρίτη θέση. Σε κάποια άλλα δεν ήμουν πουθενά. Έχω κερδίσει κάποιους αγώνες γλάφκου. Έχω έρθει δεύτερος 2 φορές στον κόσμο, άλλη μία φορά τέταρτος, άλλη μία φορά πέμπτος στο Ευρωαφρικάνικο και άλλη μία φορά νομίζω 7ο στο Ευρωαφρικάνικο. Και άλλη μία φορά νομίζω στην Ισπανία που είμαι. Τι ήταν αυτό, Ευρωαφρικάνικο ή παγκόσμιο, τα έχω χάσει λίγο. Αυτό είναι το θέμα. Εκεί θέλω να καταλήξω λίγο. Ότι είναι τόσα πολλά που υπάρχει. Ναι, έχει πολλοί αγώνες τώρα. Εντάξει, και στην Τενερίφη είχαμε πάει καλά. Είναι διαφορετικό, ας πούμε, η διαφορά από τους επόμενους. Και η πραγματικότητα είναι αυτό ήθελα να θίξω και ήθελα να καταλήξω. Ότι εσύ, ρε παιδί μου, επειδή ακριβώς έχεις κάνει κάποια πράγματα. Όχι κάποια, έχεις κάνει πολλά πράγματα στο συγκεκριμένο τομέα. Ξέρεις, και δεν πολύ αναφέρεσαι, ας πούμε. Τώρα, δηλαδή, άμα δεν σε ζόριζα εγώ, πες αυτά, σιγά μην έλεγες, ας πούμε, ή θα έλεγες 2-3. Νομίζουν όλοι, νομίζουν κάποιοι μάλλον ότι μπορούν να φτάσουν κοντά σε αυτό το οποίο δεν έχει καμία σχέση. Θέλει πολύ χρόνο, κόπο, αίμα κτλ. Πολύ χρόνο να θυσιάσεις, πολύ γερό στομάχι γιατί θα τρως κλωτσιές μπουνιές από φίλους γνωστούς και οποιουσδήποτε μπορεί να σε στηρίξουν ή να μην σε στηρίξουν. Πολλά χρήματα. Και χρήματα δικά σου, δικά όχι χρήματα των άλλων. Ναι. Να το διευκρινίσουμε και αυτό. Ξέρεις τι, εγώ γενικά, εκτός χώρου, τώρα ακόμα και μαζί σου δηλαδή, που μέναμε στην Ισπανία μαζί, δεν θα κάτσω να μιλήσω για ψάρεμα. Δηλαδή είναι κάτι που είναι τελείως έξω από τη ζωή μου το ψάρεμα. Δηλαδή πολλοί νομίζουν ότι εγώ θα έχω φίλο, τον Κώστα, τον Μπάμπη, τον Παντελή και θα μιλήσουμε για ψάρεμα, ξέρεις τι έπιασε σήμερα, στείλε μια φωτογραφία, τι θα κάνεις αύριο, πώς είναι θολούρι. Δεν ασχολούμαι καθόλου με το ψάρεμα. Με το ψάρεμα ασχολούμαι μόνο τις ώρες που πάω για να ψαρέψω.
Αν είναι αγώνες με την προετοιμασία. Δηλαδή, ούτε καν στην προετοιμασία δεν μιλάω για ψάρια, δεν το συζητάω. Είναι κάτι έξω από τη ζωή μου. Και καλά θα κάνετε να το βγάλετε κι εσείς, γιατί αν ο χώρος σας και ο χρόνος σας δεν είναι περιορισμένος, χάνεις χρόνο ζωής. Δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Δηλαδή, δεν μπορεί να μιλάς συνέχεια για ψάρια, είναι κουραστικό. Εντάξει, ξέρεις τι γίνεται. Φαντάσου όμως ότι πολλά παιδιά που δεν έχουν, ξέρω εγώ, τις περγαμηνές, κάπως προσδιορίζονται μέσα από αυτό. Ναι, αλήθεια. Δηλαδή είναι η προσπάθειά τους να δειχθούν, Ναι. Γι' αυτό είναι αυτή η κουβέντα που γίνεται συνεχώς και η ανακύκλωση, τα ψάρια, τα μέτρα. Ναι, τα μέτρα. Ποια μέτρα τώρα. Τώρα που λες για τα μέτρα, θυμάμαι στο τελευταίο Πανελλήνιο. Κοίτα, εμένα πάντα τι μου άρεσε. Δηλαδή από όταν διάβαζα περιοδικά, δεν ξέρω πώς το βλέπεις εσύ, από όταν διάβαζα άρθρα παλιά δηλαδή, τώρα τι να σου πω, διαβάζαμε από το Ζωνομέση, από το Μαργαρίτη άρθρα. Αυτό που με ενδιέφερε ήταν οι προσωπικές στιγμές του αλληνού και η προσωπική αντίληψη. Πώς βίωσε δηλαδή αυτό στη στιγμή. Το αν τώρα έπιασε ένα τόνο, ένα μαγιάτικο, μια σφυρίδα, αυτά ήταν τελείως αδιάφορα. Οπότε θα σου πω στο τελευταίο Πανελλήνιο, θυμάμαι την πρώτη μέρα που πράγματι είχαν πει ότι θα έχει άσχημο καιρό και είχα δηλώσει κιόλας, ρε παιδιά, μην την κάψουμε την τράπεζα. Δηλαδή, μην πάμε να παίξουμε για μία ώρα και να φύγουμε, αφού φαίνεται θα έχει 6-7 μποφόρ. Πόσοι από εσάς ψαρεύετε 6-7 μποφόρ? Την ώρα που έβαζα τη στολή στη βάρκα για να κάνω κανένα δυο άπνοιες, είχα ένα πιτσιρικά πολύ καλό παιδί που ήταν δι της ασφαλείας και μου λέγει, ρε φίλε, ακούω για 50, για 55, ξέρεις δηλαδή. Ναι. Και του λέω, Αντρέα, θα σου πω κάτι και άμα θες να με πιστέψεις. Ναι. Σήμερα στα 40 του λέω, ας τα υπόλοιπα, στα 40 του λέω θα βάλεις όριο, θα ψαρεύω μόνο εγώ. Και μου λέει, όχι, ρε, αφού ψαρεύουμε στα 50. Στα 40 του λέω θα ψαρέψω μόνο εγώ. Και αυτή ήταν η αλήθεια. Ο περισσότερος κόσμος έκατσε πίσω από τον κάβο που ήταν η μπουνάτσα. Εγώ πήγα στον καιρό, εντάξει, είχα κανένα δύο ατυχίες στην αρχή. Αλλά ήμουν ο μοναδικός που ψάρευα 40 μέτρα. Όλοι οι άλλοι πηγαίναν 30-30 κάτι, τους έβλεπα. Γιατί ξέρω το μέρος πολύ καλά, ρε παιδί μου. Εγώ καταλαβαίνω πολύ καλά τι λες, γιατί. Εντάξει, θα το πω έτσι όπως είναι. Ναι, πώς αλλιώς. Καλός ή κακός, έχει βουτήξει κάποιος μια φορά στη ζωή του κάτι. Ναι. Και νομίζει, ή μάλλον το διατυμπανίζει ότι είναι η καθημερινότητά του. Ναι. Και αυτό είναι κάτι που προσπαθώ και εγώ, ρε παιδί μου, μέσα από τα βίντεο και τα λοιπά, ή στους μαθητές εδώ, ας πούμε, στη σχολή, να πω στον κόσμο ότι ρε, εσείς, χαλαρώστε λίγο. Δηλαδή, τα 30 μέτρα, ας πούμε, είναι πολλά μέτρα. Ρε, 10 όροφοι. Ναι, ρε. Για σκέψου το, ανέβασε 10 όροφους και κοίτα κάτω. Έτσι. Εγώ έχω πει κάτι πιο τραγικό από αυτό που λες εσύ. Και το είχα πει αυτό 15 χρόνια πριν, όχι τώρα, αλλά ισχύει ακόμα να ξέρετε, έτσι. Για πες. Ότι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει άνθρωπος, χειμώνα τώρα μιλάμε, για τέτοια περίοδο που περνάμε, έτσι, Φλεβάρι-Μάρτι. Υπάρχει προφανώς, σίγουρα υπάρχει εσύ, μπορεί και άλλοι δύο ακόμα, που μπορεί να ψαρέψει σταθερά για 5-6 ώρες στα 25 με 30 μέτρα. Σταθερά. Συνεχόμενα, δηλαδή κάθε 5 λεπτά θα κάνει μια βουτιά ο άνθρωπος. Ναι, και με συνθήκες κανονικές. Με όλες τις συνθήκες. Ακριβώς, με όλες τις συνθήκες. Όχι αν έχει ρέμα, αν δεν έχει, αν έχει 3 μποφόρ, ναι. Για μένα δεν υπάρχει να ψαρεύει δηλαδή κάποιος με 10 κιλά στη ζώνη του και να ψαρέψει 5 ώρες. Αν υπάρχει, παιδιά, τον πάω εγώ για ψάρεμα, πολύ ευχαρίστως. Συμφωνώ απολύτως ότι είναι αυτή η κατάσταση. Γιατί ακούω τώρα και βλέπω και. Έτσι. Τι να πω. Εγώ δεν μιλάω. Δηλαδή, τα λέω στα παιδιά που θέλουν να ακούσουν, γιατί διαφορετικά μετά δεν μιλάω. Δηλαδή, τους αφήνω και εκτίθενται οι άνθρωποι. Εσύ να ξέρεις, γενικά δεν μιλάς. Δηλαδή, αν σκεφτείς, εγώ θα σου πω ένα πράγμα. Προφανώς έχεις πάρει συνεντεύξεις από κάποιους ανθρώπους εδώ. Όχι, από πολλούς, από 4-5 άτομα, 10. Θα σου πω με ποια λογική το κάνω. Η δική μου λογική είναι ότι κάποια στιγμή, τώρα δεν ξέρεις αν θες να είμαι εγώ ή να είναι κάποιος άλλος, που να έχει ένα σίγουρο επίπεδο πνευματικό, άστο αθλητικό, πρέπει να πάρουμε συνέντευξη σε σένα. Εντάξει, πάνω στην κουβέντα. Άλλο η κουβέντα και άλλο η συνέντευξη, έχει διαφορά. Τι. Μεγάλη διαφορά έχει. Παραδείγματος χάρη, σε σχέση με αυτό που είπαμε προηγουμένως, ξαναγυρίζω ότι η τελευταία βουτιά που έκανες εσύ στο παγκόσμιο τώρα, πόσα λεπτά ήτανε? 4,5 λεπτά. Αυτό, ένας φυσιολογικός άνθρωπος, δεν μιλάμε να κάνει 4,5 λεπτά άπνοια στατική, έτσι. 4,5 λεπτά σε βουτιά, σε αγώνα. Γιατί πολλοί μπορεί να μου πούνε, εγώ βουτάω 40 μέτρα, 50 μέτρα. Ναι, στον αγώνα δεν θα βουτήξει ούτε 30. Πρώτα απ' όλα υπάρχει ψυχολογική πίεση. Υπάρχει άγχος. Υπάρχει εντύπωση που θα δώσει μετά στους φίλους σου και η απολογία που θα δώσει στους φίλους σου και οι δικαιολογίες που θα δώσει στους φίλους σου για να καλύψει το κενό σου. Και εσύ πας σε ένα παγκόσμιο που είσαι άρρωστος,
ουσιαστικά. Υπάρχει η ίωση και όλα αυτά, με ό,τι συνέπειες και όλα αυτά. Και καλείσαι και κάνεις μια βουτιά 4,5 λεπτά. Εντάξει, ήταν μέγα σφάλμα τώρα που το βλέπουμε. Είχες τη δυνατότητα να την κάνεις. Δεν θα την ξανά έκανα όμως. Ναι, αλλά είχες τη δυνατότητα και δεν εννοώ τη σωματική, εννοώ και την πνευματική. Να πάρεις αυτό που έχεις παλέψει. Εντάξει, συμφωνούμε. Ας το κλείσουμε αυτό το κομμάτι. Το κλείσαμε. Δικό μου εδώ. Ναι, μιλάγαμε για τις αποδόσεις και όλα αυτά που λέγαμε. Να μείνουμε στο δικό σου όμως, γιατί η κουβέντα, ας πούμε, είναι περισσότερο για σένα. Η λογική που κάθομαι και μιλάω με κάποιους ανθρώπους, να ξέρεις, είναι η εξής, ότι μιλάω μόνο με ανθρώπους στους οποίους θεωρώ ότι αξίζουν πνευματικά, που είναι καλά παιδιά, γιατί μπορεί να υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι είναι πολύ καλοί δίτες, ξέρω, και ναι, έχουν αθλητικές αποδόσεις. Ναι, ή να έχουν και κάτι να πούνε γύρω από αυτά, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει. Και επειδή το βίντεο αυτό είναι για το κανάλι το δικό μου στο YouTube, ας πούμε, φαντάσου το σαν ημερολόγιο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, όταν θα το βλέπω μετά από 15 χρόνια, θέλω να θυμάμαι την κουβέντα που έκανα με το Σιδέρι, θέλω να θυμάμαι έτσι. Αυτό δεν με νοιάζει. Δηλαδή, από εδώ, από το καναπέ, ας πούμε, το συγκεκριμένο, δεν θα περάσει, ρε φίλε. Κάποιος, θα σου το πω έτσι, κάποιος ο οποίος είναι μαλάκας. Τέρμα. Ναι. Σύμφωνα με τα δικά μου, έτσι, γιατί μπορεί ο μεγαλύτερος. Εντάξει, είναι υποκειμενικό, ναι. Ναι. Όχι, εντάξει, είναι υποκειμενικό το κριτήριο, να κατάλαβα. Αυτό. Αυτή είναι η λογική. Τέλος πάντων, όμως ας το ξαναπιάσουμε λίγο από εκεί που το αφήσαμε. Εννοείται ότι ό,τι θες απαντάς, ό,τι δεν θες να απαντάς κτλ. Μπορείς να μου πεις τι είναι αυτό, ρε φίλε, που σε σπρώχνει, ας πούμε, τόσα χρόνια τόσο πολύ να... Κοίτα, έχω αναρωτηθεί κι εγώ για αυτό που λες, γιατί αναρωτιούνται όλοι γύρω μου, δηλαδή, εντάξει. Η απάντησή μου είναι λίγο πιο κοινότυπη. Νομίζω ότι είναι ματαιοδοξία. Έλα ρε Γιάννη, πόσο ματαιοδοξία? Είναι ματαιοδοξία, είναι το ένα κομμάτι, ότι μου αρέσει πρώτα απ' όλα να γράφω καινούριες ιστορίες. Από μένα δεν θα ακούσεις ποτέ τότε, εγώ βούταγα 30 μέτρα. Ακούω ακόμα μεγάλους ανθρώπους που είναι τόσο χοντροί πλέον, δεν κάνουν τίποτα στη ζωή τους, δηλαδή κοπρίτες. Δεν μπορώ, αλλά τότε έκανα αυτό. Εγώ αυτό δεν το έχω. Εγώ όταν ήμουν μικρούλης, δεν είχα στοίχημα να κάνω λεφτά. Είχα στοίχημα να πω ότι κάποια στιγμή σε κάποια ηλικία μεγάλη. Τώρα θα μου πεις 49 χρονών, τώρα δεν είναι μεγάλη. Δεν είναι μεγάλη. Για τα δεδομένα τα τωρινά θα σου πω δεν είναι μεγάλη, όχι. Χαίρομαι. Μπορώ και κάνω αυτά που έκανα στα 20. Έτσι, οτιδήποτε άλλο για μένα είναι αποτυχία. Για μένα. Είναι προσωπική μου αποτυχία. Δεν είπα ότι είναι για άλλους ανθρώπους, επειδή ρώτησε εμένα. Σου λέω ότι το ένα είναι μετοδοξία, το δεύτερο είναι αυτό και το τρίτο, που αυτό δεν ξέρω πώς θα ακουστεί, είναι ότι όταν διάβαζα περιοδικά και άκουγα πράγματα, τις ιστορίες που σας έλεγα, τις προσωπικές, για το τάδε πρωτάθλημα, για το άλλο πρωτάθλημα, αυτά που γινόντουσαν, για μένα ήταν 0. Δηλαδή, εγώ όταν κατέβηκα σε πρωτάθλημα, δεν έβλεπα κανέναν μπροστά μου. Δεν είπα να έχει 2, 3, 5 πρωταθλήματα, να έχει πάει σε αγώνες, Ήταν 0. Όλα αυτά που κάνανε τα έκανα εγώ στο πρωτοχέλι και ήμουνα και χαμένος. Δηλαδή, δεν ήμουν δικτυωμένος για να μαθαίνω πράγματα. Γιατί τώρα έχω φίλους που παίρνω πληροφορίες, όπως μπορεί να είσαι εσύ, όπως μπορεί να είναι ο Κούκος, μπορεί να είναι ο Γκόσπικ στο εξωτερικό. Έχω Ισπανούς. Θα πάρω κάτι από σένα, κάτι από τον άλλο, κάτι από τον άλλο, κάτι από τον άλλο και έχω το μυαλό δηλαδή να τα συγκεντρώσω για να φτάσω ένα αποτέλεσμα. Και το θεωρούσα μέγιστη ντροπή για το χώρο να πάει κάποιος για ψάρεμα μαζί μου, ας πούμε, ή να πάω σε έναν αγώνα και να το πάρει κάποιος ο οποίος δεν αξίζει. Από όταν εμφανίστηκα εγώ, όλα τα παιδιά που πήραν τους αγώνες και μετά το αξίζαν όλα. Είτε ήσουν εσύ, είτε ήταν ο Ρίγκας, είτε ήταν ο Γεράσιμος, δεν ξέρω αν ξεχνάω κάποιον. Το αξίζανε. Το αξίζανε, μπορούσαν να το υποστηρίξουν. Δεν ήταν, πώς να σου το πω τώρα, λαμπάκια φωτεινά. Έβλεπα κάτι άλλους, δεν μιλάω και ονόματα, σε κάτι εκθέσεις παλιά και δεν μιλάγανε στον κόσμο. Εμένα δεν με πειράζει, μπορούσα να πεις ό,τι θες. Ναι, όχι, εμένα πειράζει γιατί δεν είμαι σωστό να αναφέρομαι, γιατί δεν ξέρω καν το πνευματικό του επίπεδο. Νομίζαν δηλαδή ότι είμαι, τι να σου πω τώρα, όχι ο Καρμπονέλ, ο παππούς του δηλαδή. Νομίζαν ότι είχαν πάρει 3 παγκόσμια με ύφος μπλαζέ και σούπα και μούπες. Αυτό το ένιωθα ότι ήταν ντροπή για το χώρο. Και δεν μ' αρέσει στο χώρο αυτό να είμαι και να νιώθω ντροπή.
Ωραία, ρε φίλε, έχοντας πει αυτό, γιατί κάπου εκεί θέλω να καταλήξω. Έχω διάφορα πράγματα στο μυαλό μου που θέλω και να αναφερθώ και να μου σχολιάσεις. Έχοντας, ρε Γιάννη, αυτό στο μυαλό σου και λειτουργώντας εσύ σε αυτό το πλαίσιο, αυτό έρχεται ανάποδο, ρε, στη ματαιοδοξία που είπες προηγουμένως. Δηλαδή δεν την ακούω σαν κίνητρο τη ματαιοδοξία. Κάτι άλλο είναι. Άμα δεν θέλω να το δεις, είναι ματαιοδοξία. Είναι ματαιοδοξία να λέω ότι ο Σιδέρης έχει πάρει 11 πρωταθλήματα. Λέξεις, είναι ματαιόδοξο. Να μπορώ στα 49 μου να χτυπήσω πρωτάθλημα, να μπορώ στα 45 να έρθω τέταρτο στον κόσμο. Είναι ματαιοδοξία. Τι είναι. Δεν έχω λόγο να αποδείξω σε κάποιον ότι είμαι καλός. Προφανώς. Μάλλον έχω λόγο να αποδείξω σε κάποιον, γιατί όσα πρωταθλήματα και να είχα, μετά εμφανιζόταν, ας πούμε, ο Μανώλης. Όλοι ο Μανώλης είναι καλύτερος από το Σιδέρη. Μετά θα εμφανιστεί ο Γεράσιμος. Ο Γεράσιμος είναι καλύτερος από το Σιδέρη. Και εγώ πάντα, αυτό μπορεί να ξεκινάει και από παιδική ηλικία. Καλούμε να αποδείξω ότι και καλά μπορεί να είμαι καλύτερος από σένα, από τον Γεράσιμο, από τον Γιάννη, κατάλαβες. Τυχαία τα ονόματα, αλλά καλούμε να αποδείξω. Δεν ξέρω τι να σου πω, μπορεί να μην έβρισκα την αναγνώριση που ήθελα εγώ παλιά από τους γονείς μου. Και να το προσπαθώ να το πάρω από τον κόσμο, γιατί εμένα πράγματι ο κόσμος με κάνει ευτυχισμένο. Οπότε κρίνω ότι είμαι ματαιόδοξος. Δεν μπορεί να παίρνω, ας πούμε, 2.000 like. Αυτό είναι ματαιοδοξία. Την παίρνω κάθε τόσο και λέω πόσα πήρα, τι μου γράψα, να απαντήσω σε όλους. Είναι άλλοι που δεν χάνουν τη ζωή τους με όλο αυτό. Δεν μπορεί να μην είμαι ματαιόδοξος. Είμαι σίγουρα ματαιόδοξος. Τι γίνεται να μην είμαι. Δεν ξέρω. Πρέπει να το σκεφτώ. Θα το συλλογιστείς. Δεν είναι κακό. Θα το συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Ας πούμε, στο τελευταίο Πανελλήνιο, εντάξει, το έχω πει και αυτό και το έχω γράψει κιόλας νομίζω, αλλά ρε παιδάκι μου, ήταν ο Αλέξανδρος και μου λέει: Εσύ, εγώ δεν έχω κατέβει απλά για να σε βοηθήσω. Θέλω πράγματι να κερδίσει, μου λέει, είναι τέτοιο. Και του λέγα: Εντάξει, ρε φίλε, τώρα είμαι και μεγάλο σε ηλικία, έχω μάθει όλο τον τρόπο μου, του τον έχω πει, εγώ του έχω βοηθήσει κιόλας. Δηλαδή, έχουν στίγματα από αλλού το άλλο που του βλέπω τώρα από τη μέρα φοιτευτή, πάνε να πει τα παιδιά είχαν στίγματα από αλλού. Εντάξει. Εντάξει, θα προσπαθήσω, του λέω. Θέλω, του λέω, θα προσπαθήσω. Δεν ήρθα για να χάσω και. Όχι ένα λόγο του λέω που θέλω να κερδίσω, είσαι και εσύ. Δεν είναι γιατί ντρέπομαι, δεν με έχω ξαναβοηθήσει εύκολα. Συνήθως πλήρωνα βαρκάριδες για να έρθουν μαζί μου. Τώρα έρθει ένα φίλο, νιώθω ντροπή. Θυμάμαι ότι Τέταρτη, Πέμπτη μέρα ή 5-6 μέρες αναγνώριση κάναμε σε κάτι κομμάτι που εγώ του δεν τα ψάρευω. Του λέω: Εσύ, θα κερδίσουμε, του λέω. Γιατί ξέρει τι γίνεται. Φεύγουμε πρώτοι το πρωί και ερχόμαστε τελευταίοι το βράδυ. Και αυτά τα παιδιά που έχουν έρθει, προφανώς είναι χαρά που έρχονται παιδιά και νέα, αλλά είναι ντροπή, ρε φίλε. Γιατί όταν ήμουν 30 χρονών εγώ, πήγα να κάνω 10-12 μέρες προετοιμασία και έμπαινα βράδυ μέσα και έβγαινα βράδυ έξω. Δηλαδή, εσείς δεν τρέπεστε. Εγώ θα τρεπόμουν. Αν έρχονταν ένας τύπος 50 χρονών και έχανα και ήμουν 30, θα τρεπόμουν. Εντάξει, δεν είναι θέμα ντροπής. Κατάλαβες την έννοια της ντροπής, ότι ναι. γιατί αυτός που είναι. Θα έπρεπε να πάρεις ένα μάθημα. Αυτό δηλαδή, αν αυτός ο οποίος έχει τόση εμπειρία, έχει τόσα πρωταθλήματα, έχει τόσες ικανότητες. Είναι στο μέρος του. Ναι, βάζει τόση δουλειά. Μάλλον, αν εσύ πηγαίνεις στις 9 η ώρα, μάλλον κάποιο λάθος κάνεις. Αυτό. Και βγαίνεις στις 4 και ήμουν μόνος μου πάλι. Λες τι δεν γίνεται Πανελλήνιο. Ρε παιδάκι μου, λέω για βόλτα έχουν έρθει άνθρωποι. Εντάξει. Τέλος πάντων. Απλά ρε παιδί μου, αν το πούμε έτσι λίγο πιο ομά, αν δεν κάνεις αυτά τα πράγματα, δεν έχεις δικαίωμα στο όνειρο. Έτσι ακριβώς. Αυτό που λες, το ότι δεν έχεις δικαίωμα στο όνειρο, ήταν και ο παράγοντας που ήθελε να κόψει το όνειρο κάποιου άλλου. Και το κατάφεραν. Ερχόντουσαν παιδιά που ήταν πάρα πολύ καλοί ψαράδες. Και με πολύ καλά αποτελέσματα και μέσα από την Ελλάδα και έξω. Και μετά από 2, 3, 4 χρόνια, αφού δεν μπορούσαν να είναι πρωταθλητές, το κόβαν τελείως. Το αφήνανε το άθλημα. Γιατί προφανώς, δεν ξέρω, κάτι δεν λειτουργούσε καλά με την υπομονή. Πώς να σου το πω τώρα, με το. Πώς θα το κυκλώσουμε. Δηλαδή, ουσιαστικά, εγώ τον αγώνα τον κερδίζω μέσα στον χρόνο. Στην απονομή απλά γίνεται την μέρα του αγώνα. Ναι, είναι το διαδικαστικό. Ναι. Το καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Εκεί, φίλοι, που δεν σε βλέπει κανένας, εκεί που ας πούμε θεωρητικά δεν έχεις υποχρέωση σε κανένα, εκεί είναι που πρέπει να ματώσεις, ας πούμε, και χειρότερα από οποιαδήποτε άλλη στιγμή. Σου μείναν 2 ώρες ελεύθερες. Ναι, οκ, θα πάω θάλασσα. Μα θα κάνεις 5 βουτιές. Δεν πειράζει, θα κάνω 5 βουτιές και θα φύγω. Ρε παιδί μου, λέει η γυναίκα μου, τρελός είσαι. Όχι, απλά μου αρέσει. Πού να πας στην καφετέρια. Δεν είναι κακό κι αυτό. Κακό είναι. Κακό είναι, συμφωνώ. Κακό είναι, ρε φίλε. Κακό είναι. Όταν έχεις κάποιο στόχο, ας πούμε, όταν είσαι προσανατολισμένος κάπου, είναι κακό. Ναι. Και το δεύτερο που είναι κακό, και το λέω γιατί το βλέπω, είναι ότι ζεις μια κάποια ζωή, ενώ κάνεις κάποιες θυσίες, ρε παιδί μου, κάνεις μια προπόνηση σε πισίνα, κάνεις μια προπόνηση σε τρέξιμο, σε ποδήλατο, δεν με ενδιαφέρει τι είναι αυτό. Βάζεις κάποιες ώρες στο άθλημά σου, ναι. Μετά να έχεις και την ανάλογη απέτηση.
Να έχει την ανάλογη απέτηση. Εγώ έκανα αυτά. Ο άλλος δεν τα έκανε. Αφού έκανα αυτές τις θυσίες, πρέπει να απαιτήσω κάτι από τον εαυτό μου και να ξέρεις πώς θα το πάρεις. Ό,τι και να είναι αυτό. Μπορεί να είναι και σε δουλειά και σε φιλία και σε οτιδήποτε, έτσι. Ναι. Να πιστέψει ο άλλος ότι εγώ τα έκανα αυτά που έπρεπε. Τώρα πρέπει να πάω να πάρω αυτό που μου αξίζει. Βλέπεις, Σωτήρη, πόσο καθαρή λογική είναι. Δηλαδή είναι πολύ υπαγωγικό σκεπτικό. Είναι 1, 2, 3. Και όταν κάτσεις να μιλήσεις με κάποιον, εντάξει, μπορεί εκτός κάμερας ή οτιδήποτε. Όταν κάτσεις πριν να μιλήσεις με κάποιον, αρχίζουν, ξέρεις, και μπαίνουν μέσα όλα αυτά τα πολύπλοκα, τα συναισθηματικά και τα αυτά. Ενώ εδώ συζητάμε για 1, 2, 3 πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Ωραία. Κάτσε λίγο να το ελαφρύνουμε για να ξαναπάω μετά σοβαρή. Όπου θέλετε. Θυμάσαι πότε γνωριστήκαμε? Πότε γνωριστήκαμε? Εγώ προσπαθούσα να θυμηθώ τώρα το πρωί. Νομίζω ναι. Και δεν μπορούσα να... Εγώ νομίζω ότι ήταν σε μία έκθεση, τότε ήσουνα, δεν ξέρω αν ήσουνα, ήταν νομίζω στο περίπτερο του Δημήτρη του Τσέντα. Καλά, σαν όνομα σε είχα ακουστά, έτσι. Ήταν σε μία έκθεση, που δεν θυμάμαι κιόλας τι έκθεση ήταν. Εμείς είχαμε ένα περίπτερο της εθνικής ομάδας για το καμπάνι που λέει κάτι μπλούζες. Και ήταν ο Δημήτρης, φοράγατε κάτι ανοιχτές, νομίζω, κίτρινες μπλούζες. Δεν θυμάμαι. Και εκεί μιλήσαμε. Θυμάμαι που σου είπε τα μάτια σου, δηλαδή πολύ εκφραστικά, και είπαμε απλά ένα γεια και προχωρήσαμε. Θυμάσαι τι χτένισμα είχε εκείνη την ημέρα ο Μανώλης? Άσε, αυτό είναι εύκολο. Φαρδιά χωρίστρα. Δηλαδή αυτό είναι το σημαντικότερο. Είχε πιο πολλά μαλλιά από τώρα, το ίδιο μήκος κομμένα. Εντάξει τότε. Αλλά ήταν πολλά χρόνια πριν, σου μιλάω τώρα. Πριν ανοίξει μαγαζί, εσύ. Ήταν πολύ παλιά. Αλλά εντάξει, προφανώς πολύ. Ναι, εγώ αυτό θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι η τελευταία έτσι εικόνα που έχω, ή μάλλον η πιο παλιά εικόνα που έχω για σένα, είναι, αν δεν κάνω λάθος, σε αγώνα, που εγώ δεν είχα πάρει μέρος, αλλά έχουμε μιλήσει, ας πούμε, ξέρω εγώ, και τα λοιπά. Σε αγώνα δικό σου, έτσι, όχι δικό μου. Και νομίζω εκείνη τη χρονιά, όχι. Σε αγώνα δικό σου ήταν και νομίζω ήταν και στο Πόρτο Χέλι. Πόσο είναι ο πιο παλιός αγώνας που έχει γίνει στο Πόρτο Χέλι πρωτάθλημα? Το 2 ήταν τότε που είχε έρθει ο Δεγαέτας, νομίζω, ο δεύτερος. Το 2 νομίζω. 2002. Γιατί είχες κατέβει Πορτοχέλη εσύ, να κάνεις? Είχα κατέβει να βοηθήσω κάποιον, όχι για να πέσω. Εγώ τη μία χρονιά που γίνει Πορτοχέλη ήμουν φαντάρος και δεν με αφήσανε να έρθω. Αλλά δεν σε θυμάμαι τη δεύτερη φορά. Ήταν νομίζω και ο Κόλιας χορεμένος. Τον θυμάστε δηλαδή, στον Δημήτρη? Τον θυμάμαι. Έτσι νομίζω. Τέλος πάντων, να μην τέτοιο. Μπορεί. Η πιο παλιά εικόνα που έχω είναι αυτή. Και ακόμα πιο παλιά, αλλά σίγουρα δεν σε ήξερα τότε, σε θυμάμαι σε φωτογραφία από το πρωτάθλημα που είχες πάρει στην Καλαμάτα και είχες βγει δεύτερος ή τρίτος? Τρίτος, είχα χάσει για 40 γραμμάρια τη δεύτερη θέση και για 500 κάτι ή 480 ήταν. Την πρώτη από το Χατζηδρόσο, τη δεύτερη από το Βίμπα. Καλά, εντάξει, αυτό ήταν φοβερό. Ναι. Λαχείο είχε. Δεν είχε λαχείο. Κοίτα, επειδή έχω ψαρέσει, είχε πολύ καλή βουτιά, είχε πολύ καθαρή σκέψη. Δεν είχε τη συνέχεια την αθλητική, κατάλαβες, ενώ και την υπόσταση στην αθλητική. Αλλά προφανώς για να τα πάρει αυτά. Δεν ήταν προετοιμασμένος. Την ξέρω καλά την ιστορία εκεί. Μπράβο, δεν ήταν προετοιμασμένος. Ξέρω λεπτομέρειες. Απλά οι άλλοι που ήταν προετοιμασμένοι δεν καταφέραν να πάρουν τα ψάρια τους. Γιατί δεν είχαν τα. Πώς να το πω τώρα, παιδάκι μου. Δεν είχαν τα προσόντα. Ναι, ρε φίλε. Ναι. Και αυτό τα είχε, μου τα πήρε. Δηλαδή, μπορώ να σου το πω τώρα, θεωρούσα αδιανόητο στα χρόνια μας και μετά αυτά που τύχανε να σκάσει ένας τύπος να πάει. Εντάξει, θα σου πω για μένα, δεν θα αναφέρω άλλα ονόματα. Να έρθει δίπλα μου και να μου πάρει ψάρι. Δεν υπάρχει αυτό, ούτε τώρα δεν υπάρχει στα 50 μου, όχι τότε. Ναι. Αυτοί δεν είχαν τα προσόντα. Αυτό τα είχε τα προσόντα. Απλά δεν είχε το όλο το υπόλοιπο το οργανωτικό, το τέτοιο και ήταν λίγο πιο χαλαρό, ρε παιδί μου. Και αυτή η χαλαρότητα όμως βοηθάει στο ψάρεμα. Έτσι, γιατί και οι άλλοι νομίζουν ότι άμα πάει σε ένα πρωτάθλημα κάτι γίνεται. Παιδιά, δεν γίνεται τίποτα, σας το ορκίζομαι. Ναι, δεν είναι τίποτα. Είναι αυτό που λες, παιδί μου. Είναι απλά η τελευταία σελίδα ενός πράγματος, ενός βιβλίου, ας πούμε, για το πρωτάθλημα ή η απονομή. Κάτι. Δηλαδή είναι ο επίλογος και τέλος. Πάμε για άλλα, ας πούμε.
έχω δύο πράγματα στο μυαλό μου. Το ένα είναι ότι, αυτό θα το πω εγώ τώρα, δεν χρειάζεται να το σχολιάσει, εκτός αν θες να προσθέσει κάτι. Εμάς, ρε παιδί μου, ο κόσμος μας έχει στο μυαλό του ως και καλά αντιπάλους. Και μας συγκρίνει. Ποιος κόσμος, τι είναι, αυτό είναι. Γύρω-γύρω εσύ, αυτό εννοώ. Οι άλλοι αθλητές εννοείς. Οι άλλοι αθλητές, ο απλός καθημερινός ψαροντουφεκάς, ας πούμε, κτλ. Εντάξει. Τέλος πάντων. Και σε κάποιο βαθμό, ρε παιδί μου, τουλάχιστον από πλευρά δικιά μου, και θα σου πω τουλάχιστον, γιατί λέω τουλάχιστον από πλευρά δικιά μου, μέχρι κάποιο σημείο, ρε παιδί μου, εγώ ο μόνος που έβλεπα ως άξιο, ξέρεις, αντίπαλο που έδινε ενδιαφέρον στα πράγματα, ήσουν εσύ. Πολύ ευχάριστο. Όχι, έτσι είναι, ρε εσύ, δηλαδή, ακόμα, θα σου το πω διαφορετικά, ακόμα και την κακή σου μέρα, ακόμα και την κακή σου χρονιά κτλ. Είναι σημαντικό, πώς να σου πω, δίνει suspense, δίνει αξία, ρε παιδί μου, στη διαδικασία. Κατάλαβες, το να υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι. Focus, κατάλαβε, τι λες, το σκοπό. Κατάλαβες. Και δεν είναι λόγια, είναι έργα. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι το εξής. Μέχρι κάποιο σημείο, ρε παιδί μου, είχαμε μια τυπική σχέση κτλ. Δεν ήταν ότι ήμασταν και φίλοι και ούτω καθεξής. Και θέλω λίγο να σταθώ στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του 2016 στη Σύρο. Όπου εσένα στο έχω πει, ας πούμε, προσωπικά, αλλά πρέπει να το πω να το ακούσει και ο κόσμος, ας πούμε, ότι εγώ εκεί είχα όλο αυτό το σκηνικό με τις διάφορες ιστορίες και το καθεξής, με το φακό και ό,τι ακολούθησε μετά, ας πούμε, ναι. Όπου εκεί συνέβησαν δύο πράγματα, δύο γεγονότα που έχουν να κάνουν με εμάς. Το ένα είναι ότι πριν τον αγώνα, αν θυμάσαι και στη συγκέντρωση, ας πούμε, των αθλητών κτλ. Που είχαμε κάτσει να συζητήσουμε όλοι μαζί, ας πούμε, τις εθνικές. Σε είχα αδικήσει, δηλαδή σου είπα μαλακίες, παιδί μου, εντάξει, τώρα δεν έχει να το φέρνω από εδώ. Σε είχα αδικήσει γιατί ήταν το μυαλό μου σκαλωμένο εκείνη τη στιγμή, ας πούμε. Οπότε σου λέω και συγγνώμη και μπροστά στον κόσμο, ας πούμε, γι' αυτό. Χρόνια, δεν χρειάζεται. Δεν το κάνω για σένα, Γιάννη, το κάνω για μένα. Ναι. Για σένα. Και το δεύτερο είναι ότι όταν έσκασε όλη αυτή η χαζομάρα, ας πούμε, εκεί πέρα κτλ. Αυτοί που υποτίθεται ότι ήταν δίπλα μου, ας πούμε, και με υποστηρίζανε εντός παρενθέσεως και το καθεξής, με αφήσανε σύξυλο, και εσύ που 5 μέρες πριν, ας πούμε, σε είχα εντός παρενθέσεως προσβάλει, ας πούμε, σε είχα αμφισβητήσει κτλ. Ήσουν εκεί και έλεγες, όχι ρε μαλάκα, όλα καλά θα πάνε. Δηλαδή, δέχτηκα υποστήριξη από σένα και άλλοι με αφήσανε ξεκρέμαστο. Το οποίο αυτό, ρε παιδί μου, λέει πολλά, θα το πω για το εφαγωνίζεστε, ας πούμε, αλλά είναι λίγο το εφαγωνίζεστε για να περιγράψει αυτό που προσπαθώ να πω τώρα. Είναι δηλαδή πιο σημαντικό. Δεν ξέρω αν θες να σχολιάσεις κάτι σε αυτό, πάντως αυτό ήταν το πράγμα που ήθελα να πω εγώ για το συγκεκριμένο. Θα σου πω ακριβώς, νομίζω. Στην Ελλάδα που ζούμε, μεγαλωμένοι όπως μας έχουν μεγαλώσει, δεν μιλάω για γονείς, μιλάω για όλες αυτές τις πλακίες που ακούμε στα σχολεία, σε πανεπιστήμια, με φίλους, ναι. Ένας άνθρωπος που έχει ένα χαρακτήρα ιδιαίτερο, εσύ είσαι τέτοιος άνθρωπος, έχεις ιδιαίτερο χαρακτήρα, αυτομάτως του φορτώνουμε και άλλους χαρακτηρισμούς. Δηλαδή ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι δύσκολος, δύσπιστος. Αυτομάτως αυτός μπορεί να γίνει μαλάκας, κλέφτης, να μην είναι ηθικός, να μην είναι. Κατάλαβες. Δηλαδή δεν έχουμε μάθει, πιθανόν από το σπίτι μας, ούτε εγώ το είχα μάθει από το δικό μου, αλλά ήταν κάποια πράγματα πολύ ξεκάθαρα. Πώς αυτά που μιλούσαμε πριν. Δηλαδή, ο Μανώλης έχει ένα δύσκολο χαρακτήρα. Φτιάχνει μόνος του στο μυαλό του εχθρούς, που μπορεί να μην έχει. Ή νιώθει κίνδυνος ή ότι απειλείται από κάποιους ανθρώπους, οπότε έχει και κάποια ανάλογη συμπεριφορά. Από αυτή η συμπεριφορά πράγματι μπορεί να πειράξει κάποιους ανθρώπους.
Το να πάμε από αυτό το σημείο στο άλλο σημείο, ότι ο Μανώλης μπορεί να είναι κλέφτης, μπορεί να είναι μη ηθικός, μπορεί να κάνει κακό σε κάποιον, έχει τεράστια διαφορά για μένα. Οπότε ήταν πολύ εύκολο να αξιολογήσω μια κατάσταση, επειδή γνώριζα και γνωρίζω τη φυσική σου κατάσταση, που είναι αστεία δηλαδή, ότι δεν υπήρχε περίπτωση ποτέ να το χρησιμοποιήσει αυτό από άλλη άποψη. Αυτό που σου λέω ότι, OK, υπάρχει δυσκολία, αλλά είσαι ηθικός, ρε φίλε. Δεν θα κάτσει, ξέρω, να γίνει. Πώς να σου το πω τώρα. Ναι, οπότε ήταν πολύ ξεκάθαρη η απόφαση. Οι άλλοι, βέβαια, και αυτό δικαιολογεί για τη συμπεριφορά των άλλων. Οι άλλοι που νόμιζες εσύ, που το παίζανε φίλοι, που το παίζανε υποστηρικτές, που το παίζανε όλα αυτά κοκοράκια δηλαδή, που έχουμε γύρω μας, αυτοί σταθήκαν από αυτό για να στα φορτώσουν όλα. Το όλα για μένα είναι άδικο. Και εγώ με την αδικία έχω πρόβλημα. Δηλαδή, αν εγώ και εσύ έχουμε μία διένεξη, αυτή η διένεξη είναι εκεί. Ναι. Δεν θα την προχωρήσω και πιο πέρα και πιο πέρα, επειδή εσύ μπορεί να έκανες ένα σφάλμα για μένα ή εγώ έκανα σε σένα. Ο Σιδέρης δεν αξίζει, ο Σιδέρης είναι ανήθικος, ο Σιδέρης είναι κλέφτης, ο Σιδέρης πρέπει να κάνει τα πάντα για να κερδίσει. Ναι, μπράβο, OK. Δεν σημαίνει ένα πράγμα τα υπόλοιπα. Εκεί είναι μπερδεμένος ο κόσμος. Ωραία. Ωραία. Έχοντας αυτή τη σκέψη στο μυαλό, θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Θα σου πω πώς οδηγήθηκα σε αυτή την ερώτηση. Όπως εγώ τότε, έτσι και εσύ ήσουν ζορισμένος, ρε παιδί μου, και αν θυμάμαι καλά, δηλαδή μετά τον αγώνα είχες κλατάρει, δηλαδή αρρώστησες για μέρες, όχι... Δηλαδή ήταν... Καλά θυμάσαι. Λοιπόν, πώς γίνεται να έχεις καθαρή σκέψη, ας πούμε, σε μια περίοδο, ας πούμε, μεγάλης πίεσης, ας πούμε, σε έναν αγώνα, αλλά και κατ' επέκταση και γενικότερα στη ζωή, γιατί η ζωή δεν είναι... Ναι, δεν είναι ψαντούχο. Έχεις τέτοια. Είναι πολύ διαφορετικό γι' αυτό. Όπως είπα προηγουμένως για τους χαρακτηρισμούς, έτσι για μένα διαχωρίζεται η πίεση, η σωματική πίεση, από την ψυχική πίεση. Δηλαδή, μπορεί να μπω στο σπίτι για να είμαι κουρασμένος, να πάω ένα ψάρεμα, να πάω έναν αγώνα. Και αρχίζω άλλο να λέει, δεν μπορώ να ακούσω λέξεις. Σκέφτεται το μυαλό μόνο σου, δηλαδή είναι σαν να κάνεις. Πώς το λένε, το ξέχασα. Σαν να κάνεις διαλογισμό, πώς να σου το πω τώρα. Πρέπει να διαχωρίσεις τη σωματική κούραση από την πνευματική για να μπορείς να σκεφτείς καθαρά. Είναι πολύ απλό για μένα. Δεν υπάρχει δυσκολία. Ωραία. Αυτό, ρε παιδί μου, το οποίο κάνουμε εμείς σε τέτοιο βαθμό είναι είναι πολύ απαιτητικό. Είναι αυτό που λένε οι φίλοι μας οι Άγγλοι consuming, ας πούμε, δηλαδή ακριβώς, σε καταπίνει. Ακριβώς. Επειδή έχεις και ένα παιδάκι, ένα μίνι είναι αυτό, λοιπόν, πώς έχει αλλάξει αυτό τη ζωή σου, το παιδί δηλαδή, πώς έχει αλλάξει τη ζωή σου, πώς έχει αλλάξει τον ψαροτουφεκά, ρε παιδί μου, μέσα σου ουσιαστικά, αν τον έχει αλλάξει, και πώς γίνεται να διαχειρίζεσαι αυτό το πράγμα σε σχέση με το παιδί. Γιατί εντάξει, πες, ξέρω εγώ, με τη γυναίκα σου, τη σύντροφό σου, το φίλο σου, ας πούμε, μπορεί να του πεις, να σου πω, μη με πρίζεις, άσε με να ξεκουραστώ και τα λέμε αύριο. Στο παιδί πώς το λειτουργείς αυτό το πράγμα, πώς δουλεύει? Πολύ καλά νομίζω. Δηλαδή, περνάω πάρα πολλές ώρες με το παιδί μου. Πάρα πολλές ώρες. Από το πρωί, από τις 6 ώρα το πρωί, που ξυπνάει, θα κάτσω, θα παίξω, θα το αλλάξω, θα γελάσουμε, θα το κουβαλάω κάλα όλη μέρα στην αυλή, θα είμαι μπουσουλώντας, ξέρεις. Είναι πολύ γλυκό. Εντάξει, προφανώς του λείπω κάποιες ώρες την ημέρα, κάποιες μέρες. Όπως λείπουν οι μπαμπάδες σε όλα τα παιδιά, δηλαδή πιστεύω. Το βράδυ πάλι είμαι εκεί, όσο μπορώ, περνάω πάρα πολλές ώρες με το παιδί. Δεν νομίζω ότι του λείπω ιδιαίτερα. Δηλαδή, η γυναίκα μου κάποιος απορεί μου λέει: δεν μου καταλαβαίνω γιατί λόγο σε ζητάει τόσο πολύ. Τι. Περνάμε καλά, λέω, γελάμε, παίζουμε. Πώς να σου το πω τώρα, δηλαδή δεν είναι κάτι να εξηγήσω. Και στο πρώτο σκέλος της ερώτησης δεν με έχει αλλάξει καθόλου. Δηλαδή, μου λέγανε ότι θα κάνεις το παιδί και θα κάτσεις σπίτι. Δηλαδή, θα κόψεις μέτρα, θα κάνεις. Εγώ δεν έχω κόψει μέτρα. Εγώ φέτος ψαρεύω 10 μέτρα πιο βαθιά από άλλους χειμώνες.
Δηλαδή τις προάλλες έτυχε και ήμουνα σε κάποια κομμάτια, όντως έκανα κάποιες δουλειές, δεν είχε ψάρια. Έφυγε μια στήρα πιο βαθιά, λέω υπάρχει και εκεί σκαλή και πήγα πιο πέρα. Είδα όντως ότι πήγε σε ένα μονόπετρο κοντά και είχε και ένα ροφόπουλο δίπλα. Μίστα πολύ λόγο, κατέβηκα κι άλλο κάτω. Δηλαδή είχα φύγει από την βάρκα μακριά, ήμουν ήδη στα 30 μέτρα μακριά από τη βάρκα. Το χτύπησα το ψάλα, κάπου καρφώθηκε η βέργα μέσα. Και ήταν στην είσοδο του σαλαμιού και όπως το χτύπησα, κάπου δεν μπόρεσα να πάρω τη βέργα, το κατάλαβα. Και έβαλα το όπλο για να ανέβω, στο πρώτο πάτημα. Αλλά όταν ανέβαινα, συνειδητοποιώ ότι είμαι πολύ βαθιά. Και δεν είχα και ρολόι όλο εκείνη τη μέρα μαζί μου. Και όταν έφερα τη βάρκα από πάνω, ήταν 53 μέτρα. Αλλά δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή, έκανα άλλη μια βουτιά, άλλες δύο, μου έπεσε, θυμάμαι, η ξεβραχόστρα, έκανα και άλλη μία και μετά πήγα σπίτι μου. Δεν έγινε κάτι το διαφορετικό. Δηλαδή, ουδής θα βούταγε αυτά τα μέτρα Φλεβάρι μήνα με παιδάκι 10 μηνών στο σπίτι. Αλλά δεν θεωρώ ότι έκανα κάτι επικίνδυνο. Ήταν πολύ ελεγχόμενο, πολύ ήπιο. Δηλαδή, η πρώτη βουτιά έγινε σε 8 λεπτά, άλλοι περιμένουν 15-20, γιατί ούτε καν ξέρουν τι του γίνεται. Η δεύτερη έγινε σε παραπάνω χρόνο. Στην τρίτη άραξε τη βάρκα 20 λεπτό, να είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε καλά. Κατάλαβες. Είπα ότι τελείωσε η μέρα μου, εδώ θα πάρω το ψάρι μου και θα πάω σπίτι. Ναι. Πολύ ήπιο, δεν έγινε κάτι επικό. Πάντως αυτό που λες, να ξέρεις, το σκεφτόμουν και εγώ τώρα που ξεκίνησες να διατυπώνεις την απάντησή σου. Θα καθόσουν, αν νόμιζες ότι θα καθόσουν σπίτι σου, ας πούμε, και θα κόβεις 10 μέτρα, αν νόμιζες ότι αυτό που κάνεις ή αν το έκανες, ας πούμε, βεβαιασμένα. Και εδώ αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι ακόμα κι αν θα πω για σένα, γιατί δεν θέλω να το πω για μένα, ας πούμε. Ακόμα κι αν ψαρεύεις τα ίδια μέτρα με κάποιον άλλον που δηλώνει ότι ψαρεύει τα ίδια μέτρα, δεν τα ψαρεύετε με τον ίδιο τρόπο. Καλή, ναι. Δηλαδή είναι άλλη τελείως προσέγγιση και το ρίσκο που παίρνει κάποιος άλλος για να μοιάσει στο σιδέρι ή για να πει ότι ψαρεύει εκεί που ψαρεύει ο σιδέρης είναι πολύ μεγάλο. Δηλαδή είναι δυσανάλογο. Ωραία. Να σου πω. Θυμάσαι κάποιο ψάρι που να σου έχει κάνει εντύπωση μέσα στα χρόνια? Ένα θύραμα. Ένα. Όχι το μεγαλύτερό σου, το κάποιο ψάρι το οποίο έχω συλλάβει, εννοείς, ή κάποιο ψάρι το οποίο απλά έχω δει? Οτιδήποτε, ρε παιδί μου, κάτι που θα ήθελες να πιάσεις. Κάτι που είδες στη θάλασσα που εν δυνάμει θα μπορούσε να πιάσεις. Δεν το έπιασες, το έπιασες, κάτι που ήταν ιδιαίτερη φάση, κάτι έτσι. Κοίτα, θυμάμαι δύο. Για πες. Το ένα ήταν σε μια ξέρα βαθινή, που την ώρα που κατέβαινα εγώ, ξέρεις, κάποια στιγμή τα είχα και εγώ λίγο χαμένα, δηλαδή παλιά, πριν από 10 χρόνια, δεν με ενδιέφεραν τα ρολόγια, δεν με ενδιέφερε τίποτα. Οι χρόνια που έκανα σε βουκές ήταν ασύλληπτοι, δηλαδή μπορεί να με κάτω 3,5 λεπτά. Υπαρκτά όμως, όχι αυτά που θα πει κάποιος. Οπότε πήγαινα στο πιο ανοιχτό σημείο της ξέρας που δεν έβλεπα τίποτα και απλά κατεβαίνα κάτω για να δω τι γίνεται κάτω. Και θυμάμαι, εντάξει, εκεί μάλλον είχα ξανοιχτεί πάρα πολύ. Και θυμάμαι, χαρακτηριστικά, έρχονταν πάνω μου ένα φαγκρί αυτά, ξέρεις, με την τζούμπα που έχουν στο κεφάλι. Και σκέφτηκα τότε ότι, αν θα του κάνω καρτέρα, ας πούμε, θα έρθει, λάθος λογισμός, έπρεπε να είχα πάει πάνω του. Ήταν ένα ψάρι 14-15 κιλάλες και είχε βγει από έργο, ήταν και ερχόταν, ξέρεις, έτσι. Και εγώ απλά με το που έκατσα στο πιτρό, απλά γύρισε και έφυγε πιο μακριά μου, καμία σχέση με το όπλο. Είχε άλλα γύρω-γύρω? Όχι, αυτό ερχόταν μόνο, είχε ξεκόψει, δεν ξέρω από πού. Το τράβα εγώ μάλλον που κατέβαινα. Και ήρθε απλά να δει τι έγινε. Με το που εγώ έκοψα την πορεία για να πάω προς να πιάσω δηλαδή ξέρα, αυτό εξαφανίστηκε. Και το άλλο ήταν ένας τόνος, το έχω βάλει 3-4. Αυτός ήταν ο τελευταίος που έριξα, δεν τον πήρα ποτέ. Ήμουν όντως κοντά σε εκτετροφία. Όντως την πρώτη φορά που πέταγε ο δίτης, ξέρεις, μαλάγρα, ας πούμε, ναι, πέρασε ένα ψάρι δίπλα του που ήταν, δηλαδή, ο λόγος της αστοχίας δεν ήταν το ότι το ψάρι ήταν σαν αμάξι, σαν ένα βανάκι αυτά, ξέρεις, που έχουν οι χίπηδες και πάνε στην τέτοια, δηλαδή, όταν λέμε τόνος, ήταν τόνος, πέρασε όπως περνάω εγώ δίπλα στο γιο μου τον Κωνσταντίνο, ήταν εξωπραγματικό, λες, είχε εργαστήριο, αφού έκανα λάθος. Και μετά λέω πάνω, όχι, δεν γίνεται, θα το χτυπήσω αυτό. Και ξέρεις,
Όντως, ξαναόπλησα, είχα φτιάξει ένα λάστιχο με 7, είχα φτιάξει ένα όπλο με 7 λάστιχα, είχε βέργα δεκάρα τώρα, με βιδωτή, όμερ και τέτοιο, όχι, δεν ήταν αυτές οι αποσπόμενες, ήταν οι κλασικές, οι όμερ με τα 2 φτεράκια, οι κεφαλές, που την είχαμε τσιμπήσει με πόντα, οπότε δεν έφευγε για κανένα λόγο. Ήταν η βέργα ένα 80, το θυμάμαι αυτό, ήταν φτιαγμένη σε μηχανουργείο. Και την άλλη φορά που πέρασα, εντάξει, δεν μπορούσα να κάνω και λάθος, πέρασα ακριβώς από κάτω μου δηλαδή. Και του πάτησα όντως μια βέργα στο κεφάλι, αλλά θυμάμαι ότι εξαφανίστηκε όλη η βέργα εκτός από ένα κομμάτι κάπου τόσο. Και όπως την έφαγε το ψάρι, γύρισε και είδα την κοιλιά. Πέθανε δηλαδή, το είπα το ψάρι. Γύρισε και είδα την κοιλιά που δεν είχε βγει από κάτω η βέργα. Δηλαδή πέρασε ένα 50 και ακόμα δεν είχε βγει από κάτω το ασύγκ της βέργας. Και είχα πάθει ένα ψηλό σοκ, γιατί αυτό το όπλο, ξέρεις, δεν είχε μπετονιές και τέτοια, είχε μόνο σειρματόσκηνα για μπετονιά. Και είχε 2 σκοινιά εκθεοτροφείου κίτρινα δεμένα, τα είχα βάλει δίπλα-δίπλα και πήγαινε κατευθείαν σε μια βάρκα που απλά θα το τραβάγανε. Και ώσπου να ανέβα αυτά τα 20 μέτρα για να τους πω να τραβήξουν, αυτός από το βάρος σιγά έπεφτε και προφανώς ακούμπησε, ξέρεις, όπως είναι τα κλουβιά. Τα πλαϊνά κλουβιά που τα δένουν, οι αντιρρίδες είναι 3 φορές το βάθος. Αν εκεί το βάθος ήταν 85 μέτρα, αυτές έκαναν 200 κάτι μέτρα. Την ώρα που αυτοί το πιάσανε για να το τραβήξουν, δηλαδή, άκουσα το χρακ. Όχι. Και είχε μόνο, επειδή το είχαμε μετρήσει το σκηνή, ήταν καινούργια από καρούλια, εννοώ, είχε μισό μέτρο. Ακόμα δηλαδή να πιάσει το σηματόσκηνο και να κρατηθεί το ψάρι. Τώρα ποιος θα κατέβαινε 85 μέτρα να το πάρει, εσύ μπορεί, εγώ δεν μπορούσα. Φίλε, δεν νομίζω. Και από τη στεναχώρια μου έκανα να πάω, θυμάμαι για ψάρι, άμα δεν ξέρω, 2 εβδομάδες, 1 μήνα, δεν μπορώ να το πω και δεν ξαναπήγα και ποτέ, γιατί το θεώρησα αδικία. Αυτό. Άλλο δεν έχω. Έχω κι άλλα δηλαδή, αλλά αυτά ήταν τα 2 που κάτι μου κάνανε. Οκ. Υπάρχουν άνθρωποι που σε βοήθησαν να εξελιχθείς? Να εξελιχθώ, Κάποιος που να ξεχωρίζεις εσύ, ρε παιδί μου, ξέρεις τι, όχι ντε και καλά ψαροντοφεκάδες ή... Όχι, δεν είπα ότι... Άνθρωποι γενικότερα, γιατί από ό,τι γνωρίζω, ας πούμε, και έχουμε συζητήσει κιόλας, εσύ έχεις και πολλούς φίλους, ας πούμε, έχεις κάποιους φίλους, ας πούμε, ίδιας ιδιοσυγκρασίας με τη δική σου, που ασχολούνται με άλλα πράγματα, τελείως καμία σχέση με τη θάλασσα. Ναι. Γενικά, ρε παιδί μου, θεωρείς ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σε έχουν επηρεάσει σημαντικά? Όχι. Προσπαθώ να σκεφτώ, μην αδικήσω κάποιον, μπορεί. Πιστεύω όχι. Ο μόνος άνθρωπος που όντως με έχει βοηθήσει τα τελευταία χρόνια που τον ξέρω είναι ο Αλέξανδρος ο Κούκος. Και με βοηθάει δηλαδή και αλλάζουν και απόψεις και αυτά. Αλλά προγενέστερα. Δεν ξέρω. Τι να πω, υπάρχει κάποιος που δεν μου έχω στο μυαλό. Εγώ τα έχω κάνει όλα μόνος μου. Δηλαδή, όταν έφερα στολή, όταν σπούδαζα Ιταλία και έφερα μια στολή, ας πούμε, 7 χιλιοστά, όλοι με κοροϊδεύανε. Μα λέει 7 χιλιοστά τότε, ναι. Δηλαδή, εγώ ψάρευα μάρμαρα, ψάρευα χειμώνα πριν από 30 χρόνια. Τώρα θεωρούν δεδομένο ότι θα πάρω μια στολή 7, 8 ή 9. Δεν υπήρχε κάποιος εμένα να μου το δείξει αυτό. Ναι. Μάλιστα. Θα κάνω τώρα πολύ τρική ερώτηση. Για μένα σημαίνει πολλά, άμα θες την απαντάς. Λοιπόν, έχεις περάσει αυτά που θυμάμαι εγώ. Πρώτα από την άπνοια. Μετά νομίζω έχεις περάσει XX1. Ναι. Μετά Deep Master. Νομίζω πως Deep Master, ναι. Ναι. Πάθος και Meister. Υπάρχει κάποιες από αυτές τις εταιρείες που δεν θα ήθελες να ξαναπάς? Όχι ή μάλλον να το πω αλλιώς, όχι οι εταιρείες, κάποιες περιόδους που δεν θα ήθελες να ξαναπεράσεις από αυτές, κάποια διαστήματα χρονικά. Κοίτα, ο λόγος που εγώ έμπαινα σε κάποιες εταιρείες και μετά μπορεί να έφευγα, προφανώς δεν είναι η εταιρεία. Είναι ότι μπορεί εγώ να μην
τα γνώτα μου δηλαδή να μην ταιριάζανε πολύ με τα γνώτα των ιδιοκτητών, η ιδιοσυγκρασία μου. Οπότε δεν είναι θέμα εταιρείας. Πιστεύω ότι θεώρησα δηλαδή καλύτερο γενικά να φεύγω πριν στεναχωρηθώ ή μαλώσω εγώ με τους ιδιοκτήτες της εταιρείας για κάποια θέματα που για μένα το ψαροντούφεκο, ειδικά το αγωνιστικό, πού να το πω τώρα, δεν παίρνω κάτι εγώ σε χρήματα, κατάλαβες. Ναι, ενώ αντίστοιχα οι άλλοι παίρνουνε. Εγώ το ξέρω. Αντίστοιχα, ενώ στο εξωτερικό, όχι. Όχι, δεν μιλάω για τους αθλητές. Αντίστοιχα, οι ιδιοκτήτες από τις εταιρείες παίρνουν. Οπότε προσπαθούν να εκμεταλλευτούν κάποια κατάσταση. Όταν ένιωθα ότι αυτή η εκμετάλλευση μπορεί να ήταν πιο πολύ υπέρ τους και λιγότερο στο να δώσουν, δηλαδή ότι θέλουμε να κερδίσουμε, αλλά λιγότερο να δώσουμε, απλά έφευγα. Και γι' αυτόν τον λόγο μιλάω και ακόμα με όλους τους ανθρώπους. Δηλαδή, αν εσύ μου κάνεις κάτι, δεν θα σου ξαναμιλήσω. Εκτός αν έρθει να τα βρούμε τον Νατάλο και θα σου ξαναμιλάω. Δεν έχω μαλώσει ποτέ με κάποιον. Απλά έφευγα πριν μαλώσουμε. Λοιπόν, να το πω, δεν είναι ότι κάπου δεν θα γίναγα, δεν θα ξαναγίναγα και δεν είναι ότι το παίζω τώρα πολιτικά αντικά. Είναι αυτή η αλήθεια που σου λέω. Ότι εγώ έφευγα πριν στεναχωρηθώ. Για να εξακολουθώ να συναναστρέφομαι. Και τους έχω φίλους οι ιδιοκτήτες. Δηλαδή, θα τύχει να με πάρουν να πούνε εσύ, διάφορα αυτό το πράγμα, να το δοκιμάσουμε ακόμα. Από άλλες εταιρείες. Που για μένα είναι πολύ τιμητικό να γυρίσει, να μην λέω και ονόματα, δεν υπάρχει λόγος, ο τάδε ιδιοκτήτης ή ο άλλος να μου στείλει 3 ζευγάρια πέδιλα για να του πω τη γνώμη του. Δεν είναι διαφήμιση γι' αυτό, είναι απλά η γνώμη μου. Που αφού ήμουν στην εταιρεία σου, ας πούμε, και για κάποιο λόγο τώρα δεν είμαι, κατάλαβες. Το να μου το δώσει αυτό σημαίνει ότι με εκτιμάει. Υπάρχει εκτίμηση και από μένα και από αυτόν. Εγώ πάντα αυτό σου λέω έκανα. Έφευγα πριν μαλώσω. Όταν έβλεπα το μέλλον, δηλαδή ότι θα στεναχωρηθούμε. Okay.